Πάμε να μάθουμε πώς κάνουμε σωστά stories στα social media. Για αρχή ξεκολλάμε από τα hashtags. Δεν έχει καμία απολύτως σημασία αν γράφετε hashtags στα stories. Τέλος αυτό. Τώρα, ας πούμε ότι ανεβάσετε ένα reel σήμερα και θέλετε να το μοιραστείτε αυτό με τους followers σας. Αν θέλετε το ίδιο το reel να πάρει views, θα το κάνετε share ως story. Θα τραβήξει λοιπόν views από τα stories σας στο reel. Αν όμως θέλετε ο κόσμος να δει όλο το βίντεο, θυμάστε ότι αν κάνετε share ένα reel δείχνει μόνο τα πρώτα δευτερόλεπτα. Τότε θα ανεβάσετε το ίδιο το αρχείο από το κινητό σας, δηλαδή ως story. Δεν θα κάνετε share το reel. Γενικά παρατηρώ ότι όταν ανεβάζω ένα βίντεο από το κινητό μου παίρνει περισσότερα views ως story παρά αν το κάνω share ως reel. Γενικά ένας μπούσουλας είναι 3 με 4 την ημέρα, όχι παραπάνω. Θα δείτε και εσείς ότι στο τρίτο, στο τέταρτο, στο πέμπτο story τα views τους αρχίζουν και πέφτουν. Οπότε δεν έχει και πολύ νόημα, ειδικά αν θέλετε εκείνη την ημέρα να μοιραστείτε κάτι σημαντικό. Περνάμε και στο TikTok, το οποίο τώρα τελευταία αρχίζει και δίνει views στα stories. Οπότε τι προτείνω, για αρχή όταν ανεβάζετε βίντεο στο TikTok, κάτω δεξιά, share. Add to story. Χρησιμοποιήστε το και αυτό το εργαλείο, δείχνει να βελτιώνεται σιγά σιγά, οπότε βλέπουμε. Έχετε στο πίσω μέρος του κεφαλιού σας ότι τα stories είναι η κλειδαρότρυπα των social media. Είναι αυτό που θέλουμε να δώσουμε στους followers μας ως backstage. Δεν χρειάζεται να είναι τέλεια, αλλά κρατάτε και μια συνοχή με τη θυματολογία σας. Αν ας πούμε έχετε νυχάδικο, μην μας δείχνετε τα καλαμαράκια που τρώγατε χθες στην ταβέρνα. Εκτός αν τα καλαμαράκια έχουν ωραία νύχια. Καλαμαράκια με νύχια. Μαλάκα, creepy, ακραίο.